Ναι, γεια παιδιά, είμαι και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο. Θα λύσουμε το θα σας δείξω πώς θα το κάνω. Αυτό θα πάρει. Να το ξέρετε, θα έχει πολλά πάρει. Έχει πάρει 6, πάρει 7 και 4. Ωραία, το πρώτο πράγμα είναι πως πρέπει να κάνουμε αυτό εδώ. Ωραία. Να μου πείτε πώς θα το κάνω. Άμα π.χ. εγώ βρω εδώ πέρα ένα τέτοιο, αν το κάνω τέτοιο και πρέπει να το βάλω αυτό εδώ γιατί πρέπει. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Ωραία. Θα μιλώνω. Αυτά. Δεν ξέρω να το χρησιμοποιώ. Ρίματε λίγο. Αστυνομικό όπλο, δεν ξέρω να το χρησιμοποιώ. Έχω μια πολύ καλή ιδέα. Εδώ τα δύο κάτω. Και μετά γυρνάμε αυτό εδώ από εκείνη τη μέση. Και το πάμε ξαναπάνω και το κάνω. Μετά πρέπει να βρούμε το κεντρικό. Ωραία. Μετά φτιάχνουμε ένα τέτοιο. Σημαδεύεσαι, τώρα τι να σε κάνω, τι άραξε με σημαδεύουνε. Officer, βασίστηκες πάνω στο σύμφωνο και ξέχασες το όπλο που είχα πάνω μου. Όχι. Μετά έχουμε αυτό εδώ, για να φτιάξουμε μια ολόκληρη εδώ. Βάζουμε μέσα μαζί με το τέτοιο και έχουμε φτιάξει ολόκληρο τέτοιο. Μπράβο, ολόκληρη εδώ. Μετά να σου πάρει. Μετά κάνουμε ένα τέτοιο για να θέλουμε ακόμα το σύνολο. Και όπως το έχουμε κάνει έχουμε φτιάξει ήδη αυτό εδώ. Και μετά ξανακάνουμε το ίδιο. Υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Πλέον είμαι καταζητούμενος για τα καλά. Μαμά! Κλείσε λίγο τη τηλεόραση ρε. Κλείσε τη τηλεόραση! Ηρεμία, νομίζω ότι μπορώ κάθε μέρα τις γκρίνιες και τις φασαρίες. Εγώ κάνω γκρίνιες και φασαρίες. Έχασα 3 λεπτά για αυτό το like. Τέλος πάντων. Για να κάνουμε το ίδιο. Κάποιες φορές και όλες τις ώρες θα είναι εδώ πέρα. Και θα το έχουμε αυτό εδώ για να το βάλουμε. Το κάνουμε. Έγινε, αλλά σε αυτό εδώ. Οπότε τι θα κάνουμε. Αυτό εδώ δεν θα πρέπει να είναι όμως εδώ. Στην ίδια ευθεία. Θα πρέπει να είναι εδώ έτσι και εδώ έτσι. Θα κοιτάει εδώ να είναι μια γραμμή και εδώ η άλλη. Το κάνουμε μετά. Γυρίζουμε αυτό εδώ έτσι. Ναι, χόρτασα. Μετά κάνουμε αυτό εδώ. Και έχουμε φτιάξει αυτό εδώ μαζί με αυτό εδώ. Μετά φτιάχνουμε εκείνο το άλλο, ένα άλλο π.χ. Όποιο θέλετε. Γυλά. Όχι. Μαμά, φεύγεις. Μαμά! Όταν θα κάνω βίντεο τι θα μου μιλάς.
Να σου πω λίγο κάτι. Όχι ρε μαμά, το καταλαβαίνεις ότι δεν είναι σωστό να μου χαλάς το βίντεο. Δεν έχω ένα μέρος εγώ με κάθε μέρα να κάνω με ησυχία το βίντεο. Πάω εδώ να απλώσω τα ρούχα. Εντάξει. Ναι, πάμε. Già subito uno gli avrà tutta la tira vai da psicologista, ragazzi. Και όταν το κάνετε το και άλλο ένα, μετά μπορεί να σας έχει τύχει να έχετε ένα τέτοιο, ίσως και δύο. Να είσαστε τυχεροί δηλαδή. Τα ενώνουμε. Για να τα ενώσουμε, να μου πείτε πώς θα το κάνουμε. Θα κάνουμε τον ίδιο τρόπο. Κοιτάξτε. Αυτό είναι εδώ. Η γραμμή είναι εδώ πέρα. Εδώ. Αυτή τη γραμμή την βάζουμε σε όποια σειρά θέλουμε. Μετά όμως το γυρνάμε και ξαναγυρνάμε αυτό εδώ. Και τώρα αυτό δεν έχει χαλάσει. Και αυτό δεν έχει φτιάξει. Αυτό δεν έχει χαλάσει. Αλλά και αυτό δεν έχει χαλάσει. Δηλαδή είναι καλό αυτό. Μετά μπορεί να έχουμε λίγη τύχη. Να βρούμε αυτό εδώ έτσι. Μαζί με αυτό εδώ. Και τι θα κάνουμε σε αυτό τώρα. Αυτό εδώ θα το πάμε κάτω. Και αυτό θα το γυρίσουμε μετά. Και θα το ξαναφέρουμε πίσω. Οπα, ξέχασα, δεν είχα κάνει το... Και σας είχα πει να μου πείτε τι βίντεο θέλετε να κάνω. Και δεν μου είπατε τίποτα. Ναι, αυτό. Και όταν το κάνετε, θα έχετε βρει κάτι τέτοιο εδώ με αυτό. Ωραία. Και τι θα κάνετε, θα πάρετε αυτήν εδώ τη γραμμή. Να κοιτάει. Αυτό εδώ δηλαδή. Να κοιτάει. Σε αυτήν εδώ τη γραμμή απλά να είναι εδώ. Δηλαδή να κάνετε ένα έτσι, έτσι, έτσι. Και μετά θα έχετε δει κάτι τέτοιο. Δηλαδή με αυτό εδώ. Αλλά εσείς για να το κάνετε, εσείς μπορείτε να κάνετε αυτό εδώ και μετά όπως το έχετε κάνει αυτό εδώ και αυτό εδώ, να πάρετε αυτήν εδώ την γραμμή, να την πάτε εδώ πέρα. Να κάνετε δηλαδή αυτόν εδώ τον τρόπο που σας είχα δείξει στην αρχή. Και έτσι έχουμε κάνει όλα τα κεντρικά αυτή τη στιγμή. Και δείτε το βίντεο και έχουμε κάνει όλα αυτά εδώ τώρα. Το ξέρετε. Και στο επόμενο πάρτι θα κάνουμε αυτά εδώ πέρα. Από αυτά εδώ. Να το ξέρετε, ελπίζω να μάθετε να το λύνετε. Αλλά με 6x6 και 4x4 θα πρέπει να τα μάθω κανονικά. Είναι λίγο πιο δύσκολο. Και κάντε ένα subscribe